Αρκετοί που ήταν μέσα προηγουμένως, οι οποίοι πάνε στο άρθρο. Σε 5 λεπτά να αρχίσουμε. Ήρθε και ο... Ναι. Να σταματήσω. Ναι. Πάει παρά 10 την κόβας. Καλώς τον. Καλά είσαι. Καλά. Ανδρέα, για πες, τι έγινε τώρα με την ταινία του Λευτέρη? Κοίταξε, είχε φέρει το μάστερ ο Λευτέρης και τελικά κάτι δεν πήγε καλά, απομαγνητισμένο, κάτι τέτοιο θα πρέπει να ήταν και αναγκαστήκαμε να σταματήσουμε την προβολή γιατί ήταν θολό τελείως και είχε μια δυσκολία στο να δει κανείς να το απολαύσει, ας πούμε, να απολαύσει την ταινία. Δεν μου λες, Ανδρέα, έχεις άγχος? Όχι, τώρα πια όχι, είχα λίγο προηγουμένως. Όταν έγινε η ιστορία με την κόπια του Λευτέρη, είχα λίγο άγχος εκείνη την ώρα, τι να γίνει όμως. Αν έρθει να σου γράψει μόνο Εντάξει, τι είναι στο γραφτό. Il faut traduire ou les journaux ils se débrouillent, ils comprendront. Je donne la parole à notre ami qui vraiment nous appuie beaucoup, il faut le dire. C'est avec Robert Mantoulis, les deux personnes que vraiment on souhaite de l'avoir le plus de fois à côté de nous. Merci beaucoup, merci Alain Faure. Je donne la parole à Jean-Marie Drault. Merci les deux bons amis qui sont sur ma droite. Je dirais quelques mots, mais on dit toujours ça, puis on est toujours trop long. Mais en fait, comment ne pas dire que quand je reviens ici, je suis forcément très ému, parce que bon, j'y ai passé quand même un peu de temps, avec plaisir, avec... plus que du plaisir, avec le sentiment que nous pouvions, dans cette maison, créer un vrai dialogue amical entre la France et la Grèce, et que l'Europe en a bien besoin, je dirais. Δεν μου λες, πώς θα όριζες το κοινό που έρχεται αυτά τα 20 χρόνια εδώ στο φεστιβάλ? Είναι ένα κοινό ποικίλο. Αποτελείται από διανοούμενους, καλλιτέχνες, φοιτητές, κάποιους ανθρώπους που αγαπούν τον κινηματογράφο, κινηματογραφόφιλους. Και χαίρομαι πολύ να βλέπω και τη νέα γενιά να έρχεται τα τελευταία χρόνια, όλο και περισσότερο. Και από εκεί και πέρα βέβαια μπαίνει θέμα διανομής της είδησης, το πώς μπορεί να λειτουργήσει σήμερα ένα φεστιβάλ. Πράγματα που μας απασχολούν και εμένα και τον Ηλία το Σκάτζικα και τον Βασίλη το Σπηλιόπουλο και τους ανθρώπους του Γαλλικού Ινστιτούτου. Πώς θα μπορέσει αυτό το φεστιβάλ που έχει, όπως έλεγα και πριν, παρουσιάσει γύρω στις 900 περίπου ταινίες, από τις οποίες πάρα πολλές είναι ανέκδοτες στην Ελλάδα, δεν έχουν προβληθεί και τα τελευταία χρόνια κάνουμε μια προσπάθεια να τις υποτιτλίζουμε και όλα αυτά, πώς θα μπορέσει να φτάσει σε ένα μεγαλύτερο κοινό. Μερικές φορές είμαστε πολύ ευχαριστημένοι γιατί γεμίζει η αίθουσα και βλέπουμε και αντιδράσεις πολύ θετικές, δηλαδή προκαλούν ένα προβληματισμό ζωντανό, σημερινό, πάνω σε αυτό το πάρα πολύ σπουδαίο είδος κινηματογράφου. Σας ευχαριστούμε, ελπίζω πάλι να σας ξαναδούμε στις επόμενες μέρες, γιατί πραγματικά νομίζω πως αυτοί οι δημιουργοί το αξίζουν. Όπως θα ξέρεις, το φεστιβάλ ξεκίνησε με διαγωνιστικό τμήμα. Για 4-5 χρόνια είχαμε και διαγωνιστικό τμήμα. Μετά το φεστιβάλ μεταφέρθηκε στο Γαλλικό Ινστιτούτο και πήραμε την απόφαση, η Οργανωτική Επιτροπή, να παρουσιάζουμε μεγάλα αφιερώματα σε ξένους και Έλληνες ντοκιμανταρίστες, αλλά πραγματικά αφιερώματα σχεδόν πλήρη, δηλαδή που να δείχνουν τουλάχιστον όλη την πορεία αυτών των σκηνοθετών. Και συγχρόνως αφιερώματα σε σχολές κινηματογράφου, ντοκιμαντέρ, ή σε χώρες. Στην αρχή το κοινό ήταν κάπως μουδιασμένο, γιατί όπως θα ξέρεις το ντοκιμαντέρ είχε σταματήσει να βγαίνει στις αίθουσες, ήταν μόνο θέμα φεστιβάλ, δηλαδή πήγαινε μόνο οι ταινίες σε φεστιβάλ.
Από ένα σημείο και πέρα άρχισε να γεννιέται ένα ενδιαφέρον για αυτό το είδος. Η σταθερότητά μας, το γεγονός ότι παρουσιάζαμε μεγάλα αφιερώματα, με κείμενα στους καταλόγους μας, με φιλμογραφίες, με όλη την ποικιλία αυτού του είδους και όλες τις τάσεις που υπήρχαν, έφερε ένα καινούριο κοινό σιγά σιγά, το οποίο ανανεωνόταν. Πιστεύω πως σήμερα το κοινό, εξαιτίας και το ότι υπάρχει μια πιο πλατιά πληροφόρηση, εξαιτίας του ότι μέσα από το ίντερνετ, το διαδίκτυο ή μέσα από αν θέλεις τα DVD μπορεί να βλέπει αυτές τις ταινίες και να τις εκτιμά περισσότερο από πριν, αυτό νομίζω πως διευρύνει κάπως τα δεδομένα και το κοινό αυτό, το κάνει λίγο πιο πλατή. Μέχρι τώρα έχουμε παρουσιάσει πάρα πολλούς, σχεδόν θα έλεγα μια πλειοψηφία από τους μεγάλους σκηνοθέτες, είτε είναι ξένοι είτε είναι Έλληνες, και τώρα τα τελευταία χρόνια η αγωνία μας είναι να παρουσιάσουμε και το πιο καινούριο ντοκιμαντέρ, αυτό που γυρίζεται σήμερα. Παρουσιάζουμε φέτος δύο αφιερώματα. Το ένα στον Σταύρο Ιάννου, γνωστό σκηνοθέτη που έχει κάνει πάρα πολύ σημαντικές ταινίες με εθνολογικό ενδιαφέρον και όχι μόνο. Ταινίες που αφορούν στη μετανάστευση, στα προβλήματα τα κοινωνικά της σύγχρονης Ελλάδας. Και ανάμεσα στις ταινίες του θα δούμε μια πραγματικά σημαντική ταινία που λέγεται «Έστι νουν τραγωδία» και αφορά στη γέννηση ακριβώς της τραγωδίας μέσα από τα λαϊκά δρόμενα του διανοησιακού χαρακτήρα. Αλλά και άλλα σημαντικά του ντοκιμαντέρ, το πρώτο που έκανε, το «Αντιά» και πολλά άλλα. Και επίσης την Εύα Στεφανή που πραγματικά με τις ταινίες της κάνει μια τομή σε ένα καινούριο είδος κινηματογράφου που ενώ αντλεί από αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε σινεμά βεϊτέ, κινηματογράφος αλήθεια, πηγαίνει πολύ παραπέρα και δίνει μια διάσταση πραγματικά ποιητική. Ο Ζαν Ρους δεν δεχόταν την όλο και πιο προχωρημένη παραγωγή βίντεο ντοκιμαντέρ. Μάλιστα έλεγε χαρακτηριστικά ότι αποτελεί το age του κινηματογράφου. Αντίθετα, ο πιο παλιός από αυτόν, ο μεγάλος Γιώρης Ήβενς, έλεγε πως όλα τα μέσα που αποτυπώνουν μια πραγματικότητα με γνησιότητα και με ποιητική διάσταση είναι θεμιτά. Βέβαια έβλεπε πως την εποχή που είχε πρωτοξεκινήσει το βίντεο ήταν σε μια φάση ακόμα ασκήσεων, πειραματισμού πάνω στην τεχνική την ίδια. Σήμερα πιστεύω πως αυτό έχει ξεπεραστεί και το ντοκιμαντέρ μπορεί πολλά να κερδίσει από την αυτόματη και αν θέλεις άμεση καταγραφή, η οποία όμως δεν θα μείνει εκεί, θα υπάρχει μια επεξεργασία περαιτέρω, που έχει ψηφιακή κάμερα, τα καινούργια τεχνολογικά μέσα και όλες οι δυνατότητες που δίνουν στον δημιουργό. Όσοι ενδιαφέρεστε, και είσαστε πολύ πιστεύω, μπείτε μέσα για να αρχίσουμε, διότι πρόκειται για μια ταινία του αγαπητού μου φίλου, μπορώ να πω, του Δήμου του Θεού, που έγινε το 1983, παραγωγή της ΕΡΤ, και η οποία τότε δεν μεταδόθηκε. Σας παρουσιάζω λοιπόν με χαρά τον αγαπητό μου το Δήμο το Θεό. Καλησπέρα. Σαν σήμερα ή περίπου σαν σήμερα, πριν μισό αιώνα, έκανα εγγένεια, δηλαδή το ντεμπούτ μου σαν σκηνοθέτης στο Γαλλικό Ινστιτούτο. Ανέβασα ένα θεατρικό έργο του Ιωνέσκο. Πέρασαν περίπου 50 χρόνια από τότε. Είναι σαν χθες, είναι συγκινητικό. Τώρα, τι να πω για το. Ευχαριστώ τον φίλο τον Παγουλάτο, όλους αυτούς οι οποίοι είχαν την πρωτοβουλία να βρουν το φιλμ αυτό της ΕΡΤ και κάναμε ένα DVD να παιχτεί τον Ξανθόπουλο κλπ. Τα άλλα, ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Να δούμε λοιπόν την ταινία αυτή. Ο Παγουλάτος, και αυτό να το δείξεις, είναι η χούντα του φεστιβάλ. Είναι αυτός που κάνει την επιλογή και βάζει πάρα πολλές ταινίες και φτάνουμε μερικές φορές μέχρι τη 1 και τις 2 τη νύχτα. Ναι, αλλά κοίταξε. Το λέω φιλικότατα και την πρόταση.
Κοίταξε, τη Χούντα την αποτελούμε όλη η Οργανωτική Επιτροπή, όχι μόνο εγώ. Αν θέλει να με ονομάσει και Χούντα. Είμαι βέβαια μια Χούντα δημοκρατική, πρέπει να πεις. Δεν είμαι Χούντα συνταγματαρχών, ας πούμε. Και ύστερα η αλήθεια είναι πως μερικές χρονιές, εξαιτίας του ότι δεν θέλω να κόψω κάποιες ταινίες, γιατί αποτελούν σημαντικά δείγματα του σύγχρονου ντοκιμαντέρ, βάζω λίγο περισσότερες.